Καλησπέρα και τα φώτα και την πουλουστρίνα πρώτα. Στο σημερινό επεισόδιο θα συζητήσουμε τις 10 πιο συχνές ερωτήσεις που ρωτάει ο κόσμος στο ChatGPT όσον αφορά το σκύλο και το γάτο και θα σας τις απαντήσουν οι ειδικοί. Ο σκοπός του βίντεο ήταν ότι βλέπουμε ότι μήνα με το μήνα όλος και περισσότερος κόσμος έρχεται πριν κλείσει το ραντεβού με ήδη διάγνωση και να δούμε ερώτηση από το chat. Άρα, τούτον ήταν η πηγέμνευση, ούτως ώστε να δούμε, να σας απαντήσουμε εμείς τις πιο συχνές ερωτήσεις. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να σε ρωτήσω, ρε Μιχάλη, πώς σου φαίνεται τούτη είναι η τάση, πώς το βλέπεις σαν γιατρός και σαν Μιχάλης? Φίλε, να σου πω, να είμαι ειλικρινής, στις πλήσεις των περιπτώσεων μπορώ να πω ότι βοηθητικό για μένα. Διότι έρχεται ο κόσμος, ήδη έχει μια διαφορετική διάγνωση μέσα στο νου του, δηλαδή πιθανές αιτίες που μπορεί να προκαλούνται από τα συμπτώματα που έχει ο σκύλος και έχουμε στο νου τους συνήθως και πιθανές εξετάσεις που πρέπει να γίνουν για να καταλήξουμε στη διάγνωση. Οπότε γίνεται η συζήτηση στο πώς θα οδηγηθούμε στη διάγνωση και στη θεραπεία πολλά πιο εύκολη για μένα. Φυσικά, εντάξει, έχει και περιπτώσεις που καθοδηγά λάθος το chat και για μένα έτσι πρέπει να αυξάνει το χρόνο της συζήτησης ούτως ώστε να συζητήσουμε με τον ιδιοκτήτη και να συνειδητοποιήσει ότι είπε του τα λάθος στο chat και πρέπει να γίνουν άλλα. Εσύ χρησιμοποιάς το, όχι στη δουλειά σου, προφανώς. Ενώ σου χρησιμοποιάς το στην καθημερινότητα σου. Φίλε, παραπάνω για να μου κάνει πιο όμορφα τα emails μου, για καμιά φόρμα που θέλω να μου τη στολίσει. Έτσι λόγους συνήθως. Εσύ? Φίλε, να σου πω ότι ενώ τέγια παλιά ήμουν αρκετά κάθετος, τώρα είμαι πάρα πολλά κατανοητικός. Πρώτα απ' όλα, πώς να κρίνω κάποιον από τη στιγμή που εγώ χρησιμοποιώ το ίδιος. Άρα, είναι κάπως προσποιητικό. Το τσαμέ που προσπαθώ να εξηγήσω του κόσμου είναι ότι ένας γιατρός εκπαιδεύτηκε πώς να διαβάζει κάποιες πληροφορίες και αντιλαμβάνεται πού υπάρχουν οι ανακρίβειες και πού πρέπει να κάνει cross-check τα δεδομένα για να εμπιστευτεί. Το κακό είναι να θεοποιάς και να πιστεύεις τυφλά ό,τι σου πει. Δηλαδή, αν έρθεις στην κλινική και πεις μου, κάνει διάρκεια στο ζώο μου και έχει τούτο, και εξηγήσεις τούτο βιολογικό κύκλο κάποιας ασθένειας, ότι μάλλον είναι κάτι άλλο πιο πιθανό, και επιμένει ότι όχι, τούτον είναι, και αμέ κάπου ξεπερνά το όριο, πάντα πρέπει. Είναι για υπέρ μας το ότι ο κόσμος ψάχνει το, γιατί τον δείχνει ότι ενδιαφέρει, και είναι το που είπες ότι είναι και πιο πρόθυμος να το ψάξει. Μπαίνει που πριν και λέει 1, 2, 3, 4, πάμε να ψάξουμε τι έχει. Τις πλήστες φορές είναι σωστό. Απλά θέλει την καθοδήγηση. Πρέπει να διχειριάσουν σωστές πληροφορίες, αλλά θέλει να τις ακολουθήσεις εσύ. Να μην τις ακολουθήσεις τυφλά, πρέπει κάποιος να τις διαχειριστεί. Και αν μπούμε έτσι λίγο στο μέλλον, απόψη μου είναι ότι στο τέλος εμείς οι άνθρωποι θα είμαστε διαχειριστές του chat. Το κακό θα ήταν το chat να διαχειριστεί τον άνθρωπο. Τούτο. Ωραίο τούτο. Δεν το σκεφτήκα ποτέ έτσι, αλλά έχεις δίκιο. Φεύγει λίγο από τη κτηνιατρική, είναι λίγο παραπάνω στη ζωή. Να το χρησιμοποιάς, να με σε χρησιμοποιεί. Κάπως έτσι. Πολλά ενδιαφέρον. Γι' αυτό και θα κάνουμε τις 10 ερωτήσεις. Θα σου κάνω εγώ 5 για το σκύλο, θα μου κάνεις εσύ 5 για τη γάτα και θα απαντήσουμε να δείτε τι λένε οι ειδικοί. Φύγαμε. Ξεκινούμε. Να σου κάνω εγώ πρώτος. Που λες, η πρώτη ερώτηση. Γιατί ο σκύλος μου έχει υγρή μύτη? Ωραία. Καταρχάς, δεν έχει στεγνή μύτη. Όταν έχει στεγνή μύτη ο σκύλος, δεν είναι άρρωστος. Μπορεί να είναι άρρωστος, αλλά μπορεί να έχει στεγνή μύτη και για άλλους λόγους. Πάμε να το αναπτύξουμε και θα σας εξηγήσω. Ο σκύλος έχει υγρή μύτη επειδή έχει αδένες πάνω στη μύτη του, οι οποίοι παράγουν υδροτοποιούς αδένες που την κρατούν υγρή. Ένας άλλος λόγος είναι ο βλενογόνος της μύτης, που στο εσωτερικό της μύτης και παράγει βλέναν, η οποία εξέρχεται και ενυδατώνει και τη μύτη. Έχουμε το ρινοδακρυϊκό πόρο, ο οποίος είναι ένας σωλήνας στην ουσία που συνδέει το μάτι με τη μύτη και από εκεί περνούν δάκρυα προς τη μύτη και την ενυδατώνουν. Και τέταρτον και τελευταίον, ο σκύλος μας γλύφει συχνά τη μύτη του και την ενυδατώνει με τούτον τον τρόπο. Ο σκοπός που είναι η υγρή μύτη είναι κυρίως για να διατηρείται κρύον το σκυλί στη ζέστη. Είναι ένας τρόπος θερμορύθμισης. Θερμορύθμισης, ευχαριστώ.
Κατάλαβα σε ό,τι κολλήσει. Ευχαριστώ. Ο κυριότερος είναι η εκπνοή, αλλά επειδή είπαμε έτσι και υδροτοποιούσα δεν είναι στη μύτη, εφηδρώνει και από εκεί. Και ο άλλος λόγος είναι ότι μια υγρή μύτη προσκολούνται πιο εύκολα σωματίδια πάνω, οπότε βελτιώνεται η όσφρηση τους. Ο σκύλος με τη ξηρή μύτη τώρα μπορεί όντως να είναι ένας σκύλος που έχει πυρετό, ένας σκύλος αφυδατωμένος και όντως να είναι άρρωστος, αλλά δεν πανικοβάλλομαστε, διότι πολλές φορές ένα σκυλί μπορεί να έχει στεγνή μύτη επειδή δεν έτυχε να την κλείψει τόσες φορές την ώρα που ακουμπήσαμε, ή τα βραχικεφαλικά σκύλια. Δηλαδή, όπως είναι τα γαλλικά μπουλτόκ ή τα πακ, συχνά μπορεί να έχουν πιο στεγνή μύτη, λόγω του ότι εφεύγουν πολλά δάκρυα μέσω του ρινοδακρυκού πόρου, επειδή είναι η ανατομία του προσώπου του τέτοια. Οπότε, μας πιάνει πανικός, συζητούμε το με τον γιατρό μας και βλέπουμε. Ωραίος. Πολλά ξεκαθαρός. 1, 2, 3, 4. Ξεκάθαρος. Φίλε, νομίζω είσαι καλύτερος από το chat. Ευχαριστώ. Το λοιπόν σειρά σου, φίλε μου. Τι είναι το γουργουριτό που κάνει μια γάτα? Ωραίο. Κυρίως είναι ερώτηση κάποιου που δεν έχει ξαναπιάνει γάτα. Δηλαδή που δεν ξέρει τι είναι το γουργουριτό. Το γουργουριτό είναι ο ήχος που δημιουργείται από τη δόνηση του λάριγγα και του διαφράγματος της γάτας. Δηλαδή ουσιαστικά δονούνται τα δύο όργανα και παράγεται τόσο ο ήχος που κυρίως είναι ένδειξη χαράς, ότι περνούν και ευχαριστήσεις, ή ότι κάνουν σηκαμώματα γιατί θέλουν φαΐ. Την κλασική συμπεριφορά που σου κλώθονται και γουργουρίζουν. Κυρίως εν τούτη συμπεριφορά, οι έρευνες έδειξαν ότι, επειδή μελετήσαν το ότι είναι πολλά ευεργετικό το γουργουριτό της γάτας, έχει αγχολητικές ιδιότητες, μειώνει το στρες μας, μια αγκαλιά και το γουργουριτό της γάτας μειώνει το στρες, καθώς και πουλώνει οι δονήσεις σε χαμηλή συχνότητα σε επαφή με το δικό μας το κορμί, επουλώνει πληγές, τραυματισμούς, κάποιες ασθένειες, επιστημονικά αποδεικμένα, χαμηλές συχνότητες. Άντε ρε, είσαι τις έρευνες. Ναι, ότι αν έρθεις σε επαφή με την γάτα ενώ θέλεις επούλωση ή αποκατάσταση με ένα χειρουργείο ή κάποια ασθένεια, οι συχνότητες βοηθούν. Φανταστικό. Και κάτι που δεν μας συμφέρει εμάς, ένα fun fact, το γουργουριτό, όπως είναι αγχολητικό για εμάς, αγχολητικό είναι και για τις γάτες. Γι' αυτό και λέω σε εμάς συμφέρει εμάς ο κτηνίατρος. Γι' αυτό και όταν έρχονται στην κλινική και γουργουρίζουν, πολλοί ενθουσιάζονται ότι χαρούμενος που μας βλέπει. Στο τέλος, η αλήθεια είναι ότι γουργουρίζουν γιατί θέλουν να μειώσουν το δικό τους το στρες. Να αντιλαμβάνονται ότι είναι σε έναν στρεσικό περιβάλλον, ότι θα έρθει μια κλινική εξέταση. Πρώτα απ' όλα, αλλάξαν τον χώρο τους που οι γάτοι ξέρουμε ότι δεν τους αρέσει και να αλλάξουν τον χώρο, και είναι για να κοντρολάρουν το άγχος τους και το στρες τους. Και ερχόμαστε εμείς, αγχώνουμε τις παραπάνω στην προσπάθεια μας να σταματήσουν το γουργουριτό για να κουραστούμε την καρδία τους. Οπότε, τις καημένες. Σαν να σου λαλεί, εφυλαφείς με, είμαι αγχωμένος. Έτσι είπες, τούτο είναι το γουργουριτό. Πολλά ενδιαφέρον. Πάρα πολλά. Που λες, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Από ποιο ζώο έχει εξελιχθεί ο σκύλος? Λοιπόν, ο σκύλος εξελίχθηκε από μια ομάδα λύκων και είναι το πρώτο ζώο που εξελίχθηκε. Υπολογίζεται περίπου 17.500 χρόνια πριν. Στην ουσία είναι και καινούριο είδος ο σκύλος. Ακόμα θεωρείται λύκος, είναι έναν υποείδος λύκου. Και το πιο κοντινό είδος, τέλος πάντων ο πιο κοντινός λύκος σε τούτον τον λύκο από τον οποίο εξελιχθήκαν οι σκύλοι είναι ο γκρίζος λύκος που ξέρουμε. Γι' αυτό και έχουμε και διασταυρώσεις σκύλου με τον γκρίζο λύκο, οι οποίες είναι και γόνιμες, αφού θεωρούνται το ίδιο είδος. Να σου πω και ένα fun fact. Έτοιμος. Όσο πιο παλιά είναι μια φύλη σκύλου, τόσο πιο κοντά στο λύκο είναι γονιδιακά. Ήξερες ότι το Πεκινουά είναι πιο κοντά στο λύκο παρά τον German Shepherd? Εμπίστευτο. Θέλω έρευνα. Shocking. Αποκλείεται. Εγώ θα σου ρωτούσα, αν με ρωτούσες ποια φυλή είναι πιο κοντά, να σου πω τον German Shepherd, ό,τι εμπειμενικό ουσιαστικά, θα λαλούσα και μορφολογικά και σε χαρακτήρες πολλά κοντά στους λύκους. Κι όμως, φίλε μου. Ακόμα προσπαθώ να το φιλτράρω για να το συνειδητοποιήσω. Δεν το πιστεύω. Ωραίος. Μια χαρά. Πάμε να δούμε. Ας σου κάνω εγώ την ερώτηση τώρα. Τι είναι το νιάουρισμα της γάτας? Οκ. Να σου το φέρω λίγο μπογύρι.
Όπως, γιατί πες μου για πώς εξημερωθήκαν οι σκύλοι από τους λύκους, θα σου εξηγήσω έτσι λίγο την πορεία εξημέρευσης των γατών. Η γάτη ουσιαστικά είναι το μοναδικό είδος το οποίο δεν εξημερώσαμε, ήρθε από μόνο του και ήβρε μας. Στην αρχαία Μέση Ανατολή, ελατρεύοντας σαν θεότητες, και ως επέκταση μετά και στην αρχαία Αιγυπτών, ελατρεύοντας σαν θεότητες, γιατί προστάτευαν ό,τι πιο πολύτιμο είχαν οι αρχαίοι πολιτισμοί, το φαΐν τους, τα σιτηρά τους. Προστάτευαν τα από τα τροχτικά και από τα παράσιτα. Άρα, όταν ήρθαν οι γάτες να προστατεύσουν τα σιτηρά, οι άνθρωποι είπαν, έστειλε τους ο Θεός για να μείνουμε ζωντανοί και γι' αυτόν και τους ελατρεύαν. Πάμε τώρα να απαντήσουμε την ερώτηση. Το νιαουριτό είναι η γλώσσα επικοινωνίας του γάτου που έχει αναπτύξει η γάτα προς τους ανθρώπους. Αν προσέξεις, οι γάτες δεν νιαουρίζουν μεταξύ τους. Νιαουρίζουν μόνο προς τους ανθρώπους. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το ότι που μόνες τους ήρθαν γύρω μας και που μόνες τους αναπτύξαν μια γλώσσα επικοινωνίας μαζί μας. Στην ουσία που μόνες τους εξημερώσαν μας. Αναπτύξαν τη γλώσσα για να επικοινωνούν μαζί μας. Είπαν δαμέ, έχει ψουμί, κάμια τάπ. Τα πράγμα ρε. Νομίζω στην αρχαία Αιγύπτο εσύ και μούμιες γάτας, εννοεί. Ναι. Εάν θυμούμε, είχε μια θεότητα η οποία ήταν σε συνάρτηση με τη γάτα και μουμιοποιούσαν τους γιατί ήταν θεϊκές οντότητες. Προστατεύαν ό,τι πιο πολύτιμο είχαν. Χωρίς τις γάτες δεν θα ήταν ζωντανοί. Λογικό ρε φίλε. Πάμε στο επόμενο. Φύγαμε. Γιατί οι σκύλοι ουρλιάζουν. Όχι το γαυγίσμα, και να κάνουν τα χάσκια, ας πούμε. Το howling. Μπράβο. Ναι. Το πάρουμε από τον λύκο. Οι λύκοι ουρλιάζουν για δύο κύριους λόγους. Καταρχάς, το ουρλιαχτόν είναι ένας ήχος που ταξιδεύει σε μεγάλες αποστάσεις και γι' αυτόν ουρλιάζουν έναν για να επικοινωνήσουν με άλλα μέλη της αγέλης τους τα οποία είναι μακριά και δύο για να μαρκάρουν στην ουσία με τον ήχο ότι δαμέ είμαι εγώ, μεν έρθει και εσύ, και σε άλλα ζώα και σε άλλους λύκους. Οπότε ο σκύλος πάνω κάτω το κόνσεπτ για τους ίδιους λόγους που το κάνει, απλώς πλέον είναι διαφορετικά τα ερεθίσματα. Δηλαδή ένα σκυλάκι είναι να ουρλιάξει για να καλέσει κάποιον άλλο μέλος της αγέλης του ή όταν ακούσει το αυτοκίνητο του ιδιοκτήτη του ή τα κλειδιά πάνω στην πόρτα, μπορεί να ξεκινήσει το howling για να τους καλέσει να έρθουν. Όταν έχει βαρεμάραν ή όταν είναι αγχωμένο ένα σκυλάκι, μπορεί να το κάνει πάλι για να καλέσει την οικογένεια του. Ένα σκυλάκι το οποίο είναι άρρωστο ή πονά, μπορεί να το κάνει για να δείξει την παρουσία του και να μην έρθουν άλλοι. Κάποιοι ήχοι καμιά φορά μπορεί να διεγείρουν το howling, να νομίζει ο σκύλος ότι είναι κάποιος άλλος που σου πω εγώ ένα. Σου πω ένα που είναι πάρα πολύ συχνός. Η άμπουλα. Η άμπουλα και η πυροσβεστική. Έχω πάρα πολλά ζώα και στη γειτονιά μου. Πάμε να περάσει, ξεκινούν. Οι σιρήνες. Ναι, συναυλία. Πάει με το δρόμο. Και τώρα σκεφτούμε και το ότι η τούτη ερώτηση τερκάζει και λίγο, άρα θα υπέθετα ότι ένα πάρα πολλά κοντινό στο λίγο, ενώ τα Σαϊμπήριαν Χάσκι, γιατί κάνουν πάρα πολλά το ουρλιαχτό, άρα πάρα πολλά κοντά σε μια συμπεριφορά που κάνουν και οι λύκοι. Επικοινωνία σε μακρινές αποστάσεις κτλ. Ενδεχομένως, που τον νόμο του τώρα, ενδεχομένως επειδή ζουν και στα σόνια και μεγάλες οι αποστάσεις, ίσως και αέρα που σπάζει λίγο τον ήχο, να το διατηρήσαν έτσι για να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Σίγουρα θα υπάρχει κάποιος λόγος πίσω από τούτο. Κάνουν το πάρα πολλά πάντως. Μες στο Instagram, κάνεις search, θα δεις που τραγουδούν. Ναι. Και ότι προσπαθούν να μιλήσουν. Ναι. Πολλά καλά. Ωραίος. Αυτά, φίλε μου. Πολλά ωραίος. Πολλά καλά το πιστικός. Πάμε στο επόμενο το δικό σου. Γιατί οι γάτες μισούν το νερό. Το λοιπόν. Όπως είπαμε, οι γάτες ζούσαν, ήρθαν από την αρχαία Μέση Ανατολή. Δεν είχαν άμεση πρόσβαση σε πολλά μεγάλες δεξαμενές νερού.
Γι' αυτό και δεν είναι στη φύση τους να εκτίθονται σε επαφή με το νερό. Μόνο απλά επειδή ήταν το. Δηλαδή, να κάνουν μπάνιο δεν είναι στη φύση τους. Επίσης, ένας άλλος, αλλά εξελιχτικά δεν είναι στη φύση τους. Και ο επόμενος λόγος είναι ότι το τρίχωμα τους δεν έχει φτιαχτεί για να κάνουν μπάνιο. Γιατί έχει μεγάλη απορροφητικότητα, μουσεύκει, βαρινίσκει και νιώθουν πάρα πολλά άβολα. Σε αντίθεση με κάποιες φυλές σκύλων που ξέρουμε ότι είναι φτιαγμένες για να κολυμπούν, να πούμε τα Λαμπραντόρ, τα Newfoundland, τα οποία είναι κάπως. Δεν απορροφούν το νερό. Αδιάβροχα. Μπράβο, ναι. Σκεφτόμουν τη λέξη. Κάπως αδιάβροχα. Άρα τούτοι φτιαχτήκαν για να κολυμπούν, γιατί όταν θα βγουν να σούσουν το κορμί τους, να φύγει το νερό, ενώ η γάτα δεν μπορεί να το κάνει και είναι πολλά άβολη κατάσταση να είναι μουσεμένο το τρίχωμα. Σαν βρεγμένη γάτα, όταν λαλούν ότι είσαι σε μια άβολη κατάσταση, βρεγμένη γάτα. Κάπως έτσι. Δεν τα ξανακούσα τούτα, πολλά ενδιαφέρον. Ώστε τούτος είναι ο λόγος. Τούτος. Ευκάλλει απόλυτο. Ναι, αφού είναι στη φύση τους να κάνουν μπάνιο. Αφού πούμε ότι μπάνιο οι γάτες κάνουν μόνες τους. Δηλαδή το γλύψιμο, το περιποίημα που κάνουν είναι το φυσικό τους στο μπάνιο, καθαρίζουν μέσω του σάγιου τους την επιδερμίδα τους και το τρίχωμα. Και γι' αυτό δεν είναι απαραίτητο να πλένουμε και τις γάτες μας. Ναι. Η επόμενη σου ερώτηση είναι γιατί ο σκύλος μου τρώει χόρτα. Πολλά συχνή ερώτηση. Πάλι πολλοί κόσμος νομίζει ότι ο σκύλος επειδή τρώει χόρτα είναι άρρωστος, αλλά είναι μόνο τούτος ο λόγος. Καταρχάς, οι σκύλοι τρώνε φυσιολογικά χόρτα για να ενισχύσουν τη διατροφή τους με φυτικές ίνες και υγρασία. Μετά μπορεί να φάει χορτάρι, ενώ όταν το κάνουν έτσι αιμονικά, μπορεί να είναι και λόγω βαρεμάρας ή παιχνιδιού. Επίσης, βρέθηκε ότι το χορτάρι τρώνε οι σκύλοι για να αποβάλουν τα παράσιτα τους, διότι καθώς περνά από το γαστροεντερικό, συμπαρασύρει και διάφορα παράσιτα τα οποία αποβάλλονται με τα κόπρανα. Και τέλος, χορτάρι τρώνε και σκύλοι όντως που έχουν διαταραχές του γαστροεντερικού, κυρίως για να ενισχύσουν τη διατροφή τους με φυτικές ίνες, οι οποίες προάγουν την καλή υγεία του γαστροεντερικού. Φίλε, και εγώ τούτα λέω στην κλινική, κυρίως και για τα παράσιτα. Πολλοί κόσμος εντυπωσιάζεται το πώς βοηθά. Εγώ λέω τους είναι ο αρχαίος κτηνίατρος. Πώς απομακρύναν τα παράσιτα, τα άγρια ζώα στη φύση, μέσω του χόρτου. Είναι τίποτε τυχαίο στη φύση τελικά. Τίποτε. Σε ποιανή μείναμε, στην 4, ναι. Νομίζω πως ναι, ρε. Είναι οι γάτες νυχτόβια όντα. 100% και νομίζω αποδεικνύμαστε η εποχή. Τι θέλω να πω. Οι γάτες ανήκουν στην οικογένεια των τελουροειδών, δηλαδή γιοντάρια, τίγρης κτλ. Την ημέρα τούτα τα ζώα περιποιούν τον εαυτόν τους, ξαπλώνουν, ξεκουράζονται και γεμίζουν μπαταρίες για τη νύχτα, όπου τη νύχτα ξεκινά το παιχνίδι. Δηλαδή, να ψάξουμε να βρούμε θύραμ, να φάμε και να αναπαραχθούμε. Γι' αυτό και μετά τις γιορτές, όταν ξεκινά η αναπαραγωγική περίοδος στο κάτω, να ακούμε το όλη νύχτα νιάου, είναι γιατί όλη η μέρα έκαναν συντήρηση δυνάμεων για να μπορούν τη νύχτα να βγουν, να φάνε και να αναπαραχθούν. Και να με έτσι έναν ωραίο fun fact, πάλι για κόσμο που έχει μεγάλη τριβή με τις γάτες, τι είναι τα zoomies. Πολλοί ή κάποιοι που πρώτη φορά δεν πιάσαν γάτο, πιάνουν μας τηλέφωνο, ψες ο γάτος μου κάτι έπαθε η ώρα 3 το πρωί, κάτι έπαθε η ώρα 4, εβούρανε, γρίλιζε. Τα zoomies, τούτον είναι η πιο λαϊκή ορολογία. Υπάρχει και επιστημονική ορολογία, αν το πούμε στα ελληνικά, είναι ξαφνικές περιόδοι ξέφρενης ενέργειας. Όταν το ψάχνα δεν το ξέρα, αλλά έπρεπε ότι όντως εμελετήθηκε και ευκάλαν του και ορισμό. Ξαφνικά, επειδή οι γάτοι έχουν στη φύση τους ότι τη νύχτα πρέπει να βουρήσουμε, πρέπει να εκτονώσουμε την ενέργεια μας, τα οικόσιτα ζώα τα οποία όλη μέρα μες στο σπίτι, ειδικά και ένα από μόνα τους που δεν έχουν παρέα άλλα γατάκια για να παίξουν, τη νύχτα πρέπει να εξουθενώσουν την ενέργεια της. Και ξεκινούν, βουρούν πάνω κάτω, γριλίζουν, πετάσσονται. Και άμα είσαι familiar με τον τη συμπεριφορά, να εσύ τι έπαθε. Σαν ήταν μια χαρά τώρα, ξεκίνησε βουρά πάνω κάτω. Τούτο είναι τα λεγόμενα zoomies. Είναι ότι πρέπει να, επειδή είναι νυχτόβια, πρέπει να εκτονώσουν την ενέργεια τους κυρίως πρωινές ώρες τα ξημερώματα. Άρεσε μου ελληνικός ορισμός. Πάρα πολλά. Υπάρχει στα αγγλικά, αλλά δεν το θυμούμε στα αγγλικά. Είπα να το πω στα ελληνικά. Είναι ξαφνικές περιόδοι ξέφρενης ενέργειας.
Ακόμα και 3 φορές και να το εμπεδώσω. Θυμούμουν ότι έχει πολλά ξού μέσα. Για να θυμούμε να το πω. Στην κλινική λέμε το zoomις. Ευκολία. Πάμε και στην τελευταία σου ερώτηση. Βλέπει ο σκύλος μου όνειρα? Φυσικά και βλέπει. Όπως εμείς όταν κοιμούμαστε, μια φάση του ύπνου είναι η φάση REM. REM είναι αρχικά, είναι Rapid Eye Movement. Είναι η φάση που κινούνται γρήγορα τα μάτια. Σε εκείνη τη φάση βλέπουμε όνειρα. Και βλέπουμε ότι και ο σκύλος έχει ακριβώς την ίδια φάση του ύπνου. Να το προσέξατε ότι σαν κοιμάται το σκυλάκι μας μπορεί να ξεκινήσει να κινείται, να κάνει θορύβους, να ανοιγοκλίνουν έτσι γρήγορα τα μάτια. Σε εκείνη τη φάση είναι σχεδόν βέβαιο ότι βλέπουν όνειρα. Μελετήθηκε και είδαν ότι οι ίδιες περιοχές του εγκεφάλου που ενεργοποιούνται σε εκείνη τη φάση στον άνθρωπο ενεργοποιούνται και στο σκύλο. Τώρα τι ονειρεύκεται... Μπριζόλες. Κάτι που την καθημερινότητα του. Πιθανότατα. Μπριζόλες και τρίτς. Το πιο πιθανό. Μια πόρτα στο πάρκο. Απλή ζωή. Ωραίος, ωραίος. Και πάμε στην τελευταία σου, φίλε. Σε τι βοηθούν τα μουστάκια της γάτας? Λοιπόν, θα σου την απαντήσω με επιστημονικό τρόπο. Τα μουστάκια στον επιστημονικό τους όρο, στα λατινικά, ονομάζονται vibration. Στα αγγλικά vibration, στα ελληνικά δόνηση. Ουσιαστικά είναι όργανα, αισθητήρια όργανα, που μέσω της δόνησης που παράγεται, όταν αλλάζει φοράνο γάτας, όταν αλλάζει δρομολόγιο ή που τον αέρα, πάλλονται τα μουστάκια. Τα μουστάκια είναι συνδεδεμένα με τα νεύρα του προσώπου και τα νεύρα του προσώπου διεγείρονται ούτως ώστε για να βοηθήσει στον προσανατολισμό, να μην το εύκολη κινητικότητα σε σκοτεινά περιβάλλοντα, να δει κατά πόσον χωρεί να περάσει από κάποιο χώρο, στενό κτλ. Και ήρθε μου μια πορεία τώρα, φίλε μου. Σε περίπτωση που κατά λάθος εκοπήκαν τα μουστάκια του γάτου, πήγε για κούρεμα, δεν ξέρω, έγινε κάτι. Τι συμβαίνει, μπορεί να τα κάνει τούτα ούλα? Μπορεί, θα τα αναπληρώσει τα μουστάκια πρώτα απ' όλα και για εκείνο θα κάνει adapt. Δηλαδή είναι πολλά ακραίο το να χάσει, έχει νομίζω 5 που ποδά και 5 που την άλλη πλευρά, είναι πολλά ακραίο να τα χάσει και τα 10. Θα μπορεί να κάνει adapt με όσα μένουν μέχρι να βγάλει ξανά τα καινούργια. Ωραίος. Ενδιαφέρον πληροφορίες. Πάρα πολλά. Θεωρούμε ότι τούτες ήταν οι πιο συχνές ερωτήσεις που ήβραμε εμείς ότι κάνει ο κόσμος στο ChatGPT. Ευχόμαστε να σας άρεσαν οι απαντήσεις μας. Αν έχετε οποιασδήποτε άλλες εσείς που θέλετε να απαντήσουμε σε μελλοντικά επεισόδια, στείλτε μας στα DM, στα social media της εκπομπής, Instagram, TikTok. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά. Γεια σας.